Έτσι και σας βοηθάει η κυρία Άννα. Μάλιστα. Όταν ήσασταν καλά, εντάξει, και σαν κορίτσια, ξέρω εγώ, πρέπει να και στους χορούς να πηγαίνατε και στα γλέντια, κάνατε τέτοια πράγματα εδώ στο Κιλκής. Ευκαιρίες τέτοιες είχε. Έστειλε ο αδερφός μου ο μεγάλος στο χώρο διδασκαλία, έμαθα Κιλκία. Σε τέτοιο, σαν σύλλογος ήταν, ας πούμε, χωροδιδασκαλείο. Είχαμε χώρο διδάσκαλο, τον Παύλο. Το διδασκαλείο και πήγαμε εκεί. Αλλά μόλις στρατός δεν ήταν εδώ. Μόλις ήρθε ο στρατός, αλλά πούσαμε και άλλο δεν θα. Γιατί έτσι? Σε λέει θα πάνε οι στρατιώτικοι, ξέρω. Θα πειράζουν. Ήταν και ντροπή τότε, είχε άλλο... Άλλες αρχές. Άλλες αρχές είχαμε τότε, ναι. Εκεί στο χωροδιδασκαλείο που πηγαίνατε, τι μαθαίνατε? Όλους τους ρωσικούς χορούς και τους ποντιακούς δεν τι ήξερα. Από τα ποντιακά τι χορεύατε? Όλοι. Για να ακούσετε, θυμάσαστε? Το μάλ, την κοτσέρι. Ναι. Η Λετσίνας. Ναι. Ναι. Αυτό το λένε τη Τσαϊνικίας, το χόρευατε? Τη Τσαϊνικίας. Όχι, δεν το ξέρω. Το εμπροπής που λένε. Εμπροπής, τα λάχανα. Α. Ναι, γιατί ο μάλ λένε το καρσλίδικο το μάλ. Το καρσλίδικο το μάλ. Ναι, αυτό χορεύατε. Ας το κάρσιλες. Ναι. Το άλλο μότσονος το λένε, χορεύατε? Χορεύαμε το τικ, το μάλ, Ναι. κοτσέρι. Τη Λετσίνας. Λετσίνα, δεν ξέρω. Λετσίνα και ξέρεις? Α, η Λετσίνα, ναι, Ναι. ναι. Λετσίνα εκείνο το χορεύαμε. Ναι. Το τάσο χορεύατε? Τάσ. Έχουμε πολλά καρσλίδικα χορούς. Είναι και το τούρι. Τούρι χορεύατε? Τούρι. Ούτε μόντσονος. Ναι. Το άλλο που το λέει τσαντζάρα, ούτε. Ναι. Και από τα Ρώσικα ποιους χορούς χορεύατε? Κρακαβιά. Το Κρακαβιά. Κρακαβιά. Ναι. Το άλλο πώς είπατε το πρώτο? Μάρς. Το Μάρς είναι καρσλίδικο. Κρακαβιά το χόρευατε. Το άλλο στεπ. Στεπ όχι. Ήταν κι άλλα νύχτα. Ναι. Να σταματήσουμε λίγο. Να σταματήσουμε λίγο και θα συνεχίσουμε. Καλώς ήρθες και